Γεια σας, είμαι η Κέλλη, είμαι 12 χρονών και πηγαίνω στην 6η τάξη. Μου αρέσει η γυμναστική και αγαπώ πάρα πολύ τη φύση. Γι' αυτό ήρθα εδώ, για να σας μιλήσω για τα ωφέλη της ανακύκλωσης. Σε αυτό το εκπαιδευτικό βίντεο θα μάθουμε τι κερδίζουμε όλοι μας ανακυκλώνοντας χαρτί, γυαλί, αλουμίνιο, πλαστικό και άλλα υλικά. Θα μάθουμε τι είναι το ολοκληρωμένο κέντρο ανταποδοτικής ανακύκλωσης. Επίσης, εκτός από την προστασία του περιβάλλοντος, κερδίζουμε κουπόνια για δωρεάν αγορές και ενισχύουμε κοινωνικούς σκοπούς. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Καταρχήν, τι είναι η ανακύκλωση? Ανακύκλωση είναι η διάσωση ενός υλικού που ενώ μοιάζει άχρηστο δεν έχει χάσει την αξία του και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πολύ ακόμα. Έτσι, αντί να το απορρίψουμε στο περιβάλλον, το επιστρέφουμε στον οικονομικό κύκλο. Με αυτό επιτυγχάνουμε μείωση της κατανάλωσης της ηλεκτρικής ενέργειας, προστασία του περιβάλλοντος, εξοικονόμηση πρώτων υλών και ενέργειας, καθαρότερο περιβάλλον και υψηλότερο βιωτικό επίπεδο. Αλήθεια, αναρωτηθήκατε ποτέ πώς παράγονται το χαρτί, το γυαλί, το αλουμίνιο και το πλαστικό? Το χαρτί παράγεται από τους κορμούς δέντρων. Ξέρετε ότι χρειάζονται 2.200 κιλά κορμών δέντρου για να παραχθούν 1.000 κιλά χαρτιού? Το γυαλί παράγεται από άμα των υγροβιότοπων, άσβεστο και σόδα. Χρειάζονται 1.100 κιλά τριλικών αυτών για να παραχθούν 1.000 κιλά γυαλιού. Το αλουμίνιο παράγεται από το ορυκτό βωξίτη. Χρειάζονται 4.000 κιλά βωξίτη για να παραχθούν 1.000 κιλά αλουμινίου. Το πλαστικό παράγεται από πετρέλαιο και απορροφά για την παραγωγή του το 4% της παγκόσμιας κατανάλωσης πετρελαίου. Με την ανακύκλωση επιτυγχάνουμε μόνο ωφέλη και μάλιστα πολύ σημαντικά. Με την ανακύκλωση καταφέρνουμε να μην παίρνουμε το περιβάλλον. Εξοικονομείται ενέργεια. Εξοικονομείται πρώτη ύλη και ενισχύεται η εθνική οικονομία. Και τώρα, ένα παιχνίδι με τον αριθμό 1000. Πώς μπορούμε να μετρήσουμε γρήγορα μέχρι το 1000? Μάτια με τη 1000. Ανακυκλώνοντας 1.000 κιλά χαρτιού, δεν κόβονται 17 δέντρα και εξοικονομούνται 130 κιλά πετρέλαιο. Ανακυκλώνοντας 1.000 κιλά γυαλί, δεν καταναλώνεται η άμμος των υδροβιοτόπων και εξοικονομούνται 12 κιλά πετρέλαιο. Ανακυκλώνοντας 1.000 κιλά αλουμινίου, γλιτώνουμε 4,5 τόνους βωξίτη και εξοικονομούνται 700 κιλά πετρελαίου. Με την ανακύκλωση 1.000 κιλών πλαστικού, δεν θα χρειαστούν 500 χρόνια για να αποσυντεθούν από το περιβάλλον και δεν θα εκλειθούν στην ατμόσφαιρα 732 κιλά αερίων. Ένα κουτί από αλουμίνιο χρειάζεται ενέργεια, κυρίως ηλεκτρική ενέργεια. Αν ανακυκλώσουμε αυτό το κουτί, μπορούμε να εξοικονομήσουμε ηλεκτρική ενέργεια για να ακούσουμε ραδιόφωνο για 4 ώρες, να δούμε τηλεόραση για 3 ώρες, να ανάβει μια λάμπα 60 βατ για 5 ώρες, να λειτουργεί ένα ψυγείο για 4 ώρες. Εντάξει, όλα αυτά θα μου πείτε, αλλά πού μπορούμε να ανακυκλώσουμε όλα αυτά τα υλικά? Στα ολοκληρωμένα κέντρα ανταποδοτικής ανακύκλωσης. Σε αυτά τα κέντρα μπορείτε να ανακυκλώσετε πλαστικά μπουκάλια, νερό, χυμούς, γάλα, αναψυκτικά, γυάλινες φιάλες από γάλα, χυμούς, νερό, ποτά, μεταλλικά κουτιά, αναψυκτικά, σόδες, μπύρες, γάλατα. Επίσης μπορείτε να ανακυκλώσετε πλαστικές σακούλες και μπαταρίες, κινητά τηλέφωνα και άλλες συσκευασίες. Μπορείτε να κερδίσετε κουπόνια αγορών στο σούπερ μάρκετ ή μπορείτε να δωρήσετε την αξία αυτή για κοινωνικούς σκοπούς. Ξέρετε όμως γιατί είμαι πολύ χαρούμενη? Γιατί όλο και περισσότεροι από εμάς ανακυκλώνουν στα ολοκληρωμένα κέντρα ανταποδοτικής ανακύκλωσης. Γιατί κάθε μήνα πάνω από 15.000 κιλά ανακυκλώνονται σε κάθε ένα από τα ολοκληρωμένα κέντρα ανταποδοτικής ανακύκλωσης. Μεγάλες ποσότητες! Γι' αυτό ανακύκλωσε και εσύ τώρα! Βοηθάμε όλοι για ένα καθαρότερο περιβάλλον.